Γιώργος έχει να μας πει για την ιστορία του Νόε, έτσι δεν είναι, Γιώργο? Ναι. Θα μας πει πρώτα Πρώτα, για να μας συστηθείς για λίγο. Θα μας πεις ποιος είσαι δυνατά. Ο Γιώργος ο Χατζής. Και είσαι πόσο χρονών? 6. Τώρα εσύ είχες την ευκαιρία να μάθεις για την ιστορία του Νόε. Θα ήθελες με λίγα λόγια να μας πεις αυτή την ιστορία? Ναι. Πες μας. Ποιος ήταν ο Νόε, ήταν καλός, δεν ήταν? Ποιος τον διάλεξε? Ο Ιεχωβά διάλεξε τον Νόε επειδή ήταν καλός άνθρωπος και τον είπε να φτιάξει μια μεγάλη κυβωτό. Και τι του είπε να βάλει μέσα σε αυτή την κυβωτό? Ζωά. Μάλιστα. Και τροφή. Και τροφή, πολύ ωραία. Αλλά τι λες? Και Κάποιος λέει, σας παρακαλώ μην μιλάτε. Για πες μου, μήπως έβαλε μόνο τα ζώα μέσα, Γιώργο, ή μήπως έβαλε και τον εαυτό του, έβαλε και κανέναν άλλον έτσι άνθρωπο μέσα στην κυβωτό? Και άλλους έβαλε. Για πες μου, ποιος έβαλε? Ήτανε παντρεμένος ο Νόε? Ναι. Α, έβαλε δηλαδή τη γυναίκα του? Νόε, Ναι. η γυναίκα του, τα 3 παιδιά του και οι 3 νύφες. Μπράβο, Γιώργο. Αυτό δείχνει ότι την ξέρεις την ιστορία. Και όταν όλοι μπήκανε μέσα, τι άρχισε να πέφτει ψηλά από τον ουρανό? Βροχή. Βροχή. Και όλοι οι κακοί άνθρωποι, οι ασεβείς, τι γίνανε? Ανεβαίνουν να πάνε στα βουνά, στα σπίτια και τα δέντρα, αλλά η βροχή ανέβαινε τόσο και πιο ψηλά. Αχα. Και τελικά τι πάθανε όλοι αυτοί? Πνιγήκανε. Πνιγήκανε. Και εκείνοι που ήταν μέσα στην κυβωτό? Σωθήκανε. Σωθήκανε. Για πες μας, Γιώργο, τι μαθαίνουμε εμείς από αυτή την ιστορία? Μαθαίνουμε, παραδείγματος χάρη, να διαβάζουμε τη γραφή. Ναι, διαβάζουμε τη γραφή Επίσης τα παιδιά να υπακούνε στους γονείς μας. στους γονείς τους. Πάρα πολύ ωραία. Και όταν όλα αυτά το κάνουνε, όλα τα παιδιά δηλαδή υπακούνε στους γονείς τους, όπως τα παιδιά του Νόε, τότε όλες οι οικογένειες θα σωθούν. Και θα σωθούν από τον Αρμαγεδόνα και θα μπουν στον Παράδεισο. Αυτή λοιπόν ήταν η ιστορία του Νόε που μας την διηγήθηκε ο Γιώργος ο Χατζής.